Αγαπητοί μας ακροατές, χαίρετε και καλωσορίσατε στο ραδιοφωνικό πρόγραμμα «Η Φωνή της Ορθοδοξίας», που σας παρουσιάζει η Ορθόδοξη Χριστιανική Ένωση υπό την αιγίδα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας. Μεταξύ άλλων, θα ακούσετε διδαχές από την Αγία Γραφή, σκέψεις από πατερικά κείμενα και βίους Αγίων. Καλή σας ακρόαση. Σήμερα θα μας μιλήσει ο ιατρός Ιωάννης Ψαρωμάτης για τη σημερινή Ευαγγελική Περικοπή με θέμα την κλήση των πρώτων μαθητών από του κατά Λουκά Ευαγγελίου, κεφάλαιο 5, στίχη 1 έως 11. Αυτή η Κυριακή είναι γνωστή ως η Κυριακή πρώτη του Λουκά και σε αυτήν περιγράφεται η κλήση των πρώτων μαθητών του Κυρίου μας. Το περιεχόμενο της Ευαγγελικής Περικοπής είναι σωτηριώδες, κατά συνέπεια ενδιαφέρει όλους μας και δεν πρόκειται για μια αποκλειστική και μονομερή ιστορική λεπτομέρεια που αναφέρεται μόνο στην κλήση των πρώτων μαθητών. Ας δούμε το κείμενο της περικοπής σε ελεύθερη μετάφραση. Εκείνο τον καιρό ο Ιησούς στεκόταν κοντά στη λίμνη της Γενισαρέτ και είδε δύο μικρά πλοία κοντά στη λίμνη. Οι ψαράδες όμως είχαν βγει έξω και έπλαιναν τα δίχτυα. Μπήκε λοιπόν ο Ιησούς σε ένα από αυτά τα πλοία που ανήκε στο Σίμωνα, τον Πέτρο, και τον παρακάλεσε να απομακρυνθεί λίγο από την ακρογιαλιά. Τότε εκάθισε ο Κύριος και δίδασκε από το πλοιάριο τα μαζεμένα πλήθη. Μόλις όμως τελείωσε να ομιλεί, είπε στο Σίμωνα: «Πήγαινε στα βαθιά και ρίξτε τα δίχτυα σας για ψάρεμα». Και ο Σίμων αποκρίθηκε: «Διδάσκαλε, όλη τη νύχτα κοπιάσαμε χωρίς να πιάσουμε τίποτε. Αλλά επειδή εσύ το λέγεις, θα ξαναρίξω το δίχτυ για χατήρι σου». Όταν το έκαναν, έπιασαν τόσα πολλά ψάρια που το δίχτυ τους άρχισε να σχίζεται. Και έκαναν νεύματα στους συντρόφους τους που ήταν στο άλλο πλοίο να έλθουν και να τους βοηθήσουν. Και ήλθαν και γέμισαν και τα δύο πλοία ώστε να κινδυνεύουν να βυθιστούν. Όταν ο Σίμων Πέτρος είδε τι έγινε, έπεσε στα γόνατα του Ιησού και είπε: «Απομακρύνσου από εδώ, Κύριε, γιατί είμαι άνθρωπος αμαρτωλός». Αυτό το είπε γιατί και αυτός και οι άλλοι όσοι ήταν μαζί του εδοκίμασαν μεγάλη έκπληξη με τα ψάρια που έπιασαν. Επίσης και ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης, τα παιδιά του Ζεβεδαίου, που ήσαν συνέτεροι του Πέτρου. Και είπε ο Ιησούς στο Σίμωνα: «Μη φοβάσαι, από εδώ και πέρα θα ψαρεύεις και θα πιάνεις ανθρώπους». Και όταν έφεραν τα πλοιάρια στην ξηρά, τα εγκατέλειψαν όλα και ακολούθησαν τον Χριστό. Πριν καλέσει ο Χριστός τους πρώτους 4 μαθητές του, όπως είδαμε, προηγήθηκε η διδασκαλία του στο πλήθος του λαού που πάντα τον ακολουθούσε τον Χριστό. Ο Χριστός χρησιμοποιεί, μετά από τη συγκατάθεση του Σίμωνα, το ένα από τα πλοία για διδασκαλικό βήμα, σαν άμβονα θα λέγαμε. Και μιλούσε κοιτώντας πάντα τους ανθρώπους στο πρόσωπο. Είναι η επικοινωνία της θεϊκής αγάπης του. Αυτό δείχνει την οικειότητα που έχει ο Χριστός με εμάς τους ανθρώπους. Επειδή όμως η ακρογιαλιά της Γενισαρέτ ήταν κατάμεστη από κόσμο, ο Κύριος διάλεξε ένα από τα δύο πλοία των μετέπειτα μαθητών του. Μέσα σε αυτή την απλότητα και ταπείνωση των ενεργειών του Κυρίου συναντάμε τη θεϊκή του μεγαλοπρέπεια. Είναι μια συγκινητική στιγμή όταν βλέπει κανείς τον Χριστό να κάθεται στο πλοίο και τον κόσμο απέναντί του, να τον αισθάνεται πολύ κοντά του και να δέχεται την ακτινοβολία της ζωοποιώ του Λόγου του Θεού. Και μετά τη διδαχή ο Κύριος παρακαλεί τον Σίμωνα
πήγαινε πάλι στα βαθιά και ρίξε τα δίχτυα σας για ψάρεμα. Η ώρα ήταν ακατάλληλη για ψάρεμα. Είχε προηγηθεί κοπιώδης εργασία που είχε κρατήσει ολόκληρη τη νύχτα και χωρίς αποτέλεσμα. Ο Χριστός εγνώριζε τα πάντα, όπως επίσης και την απάντηση που θα του έδινε ο Πέτρος. Θέλει όμως να βοηθήσει και τον Πέτρο αλλά και όλους μας να καταλάβουμε ότι δεν πρέπει ο άνθρωπος να βλέπει μόνος του και να ερμηνεύει την επιφάνεια των γεγονότων. Χρειάζεται να κοιτάζει το βάθος των πραγμάτων και που μάλιστα δεν είναι εύκολο να το εξιχνιάσει. Δεν επαρκούν για μια τέτοια δύσκολη θεώρηση οι ανθρώπινες δυνάμεις και ικανότητες. Και γι' αυτό ο άνθρωπος χρειάζεται πάντα τη βοήθεια και το φωτισμό του Θεού. Η απάντηση λοιπόν του Πέτρου είναι πολύ ανθρώπινη προς τον Κύριο. Όλη τη νύχτα του λέει, δάσκαλε, πιάσαμε και δεν πιάσαμε τίποτα. Όμως την ίδια στιγμή ο Πέτρος συμπαθεί και αγαπά τον Χριστό, έστω και με ανθρώπινο τρόπο. Αυτή η αγάπη του τον βοηθεί να αντικρίζει στο πρόσωπο τον Κύριο και να παραμερίζει τον εαυτό του. Κοιτάζοντας τον εαυτό του είναι βέβαιος πως δεν υπήρχαν ψάρια και μάλιστα σε αυτή την ακατάλληλη ώρα. Αλλά επειδή τον αγαπά τον Χριστό ο Πέτρος, γι' αυτό δεν θέλει να τον στενοχωρήσει και σπέβδει να εκτελέσει την επιθυμία του, το θέλημά του. Επειδή το ρήματί σου χαλάσω το δίκτυο, θα το ρίξω εγώ το δίκτυο πάλι που μου το λες. Ο Πέτρος βλέπουμε είχε στην καρδιά του φιλότιμο. Για το χατήρι του Κυρίου υπακούει στην εντολή του. Δεν το κάνει από συμφέρον. Ήξερε πως δεν υπάρχουν ψάρια. Δεν το κάνει ούτε από ανάγκη αλλά μόνο από αγάπη. Το πρόσωπο που αγαπάς θέλεις να το ευχαριστείς. Και τότε το θαύμα επιτελείται. Ο Σίμων Πέτρος με το θαύμα αυτό που βλέπει μπροστά στα μάτια του ζει την εμπειρία της ολοκληρωμένης αγάπης του διδασκάλου. Αναγνωρίζει και παραδέχεται στην ψυχή του τη μεσιανική ιδιότητα του Ιησού. Αυτόν έχει στείλει ο Θεός. Αισθάνεται την παρουσία του θεϊκού φωτός μέσα του. Και γνώρισμα του θείου φωτισμού είναι ότι σε πρώτη φάση βοηθεί τον άνθρωπο να ανακαλύψει την αμαρτωλότητά του. Γι' αυτό και ο Πέτρος αισθάνεται συντριβή από την αμαρτία που νιώθει πως έχει και παρακαλεί τον Κύριο, απομακρύνσου από μένα Κύριε, γιατί εγώ είμαι πολύ αμαρτωλός και η αμαρτωλότητά μου δεν με εμποδίζει να σε έχω εδώ στο πλοίο μου. Πολλές φορές όμως ο άνθρωπος χρησιμοποιεί την αμαρτωλότητά του σαν δικαιολογία για να απομακρύνεται από το θέλημα του Θεού, να απουσιάζει από τη ζωή και τα μυστήρια της Εκκλησίας του. Είναι μια λανθασμένη πορεία. Γι' αυτό και ο διάβολος χαίρεται από μια τέτοια διαγωγή που πρέπει οπωσδήποτε να την αναθεωρήσουμε αν ανήκουμε σε αυτούς τους ανθρώπους. Η απάντηση τότε του Κυρίου στον Πέτρο είναι χαρακτηριστική και ενθαρρυντική. Μη φοβού, από του νυν ανθρώπους έσυ ζωγρών. Μη φοβάσαι την αμαρτία, αφού την αναγνωρίζεις και με τη μετάνοια ζητείς να επανασυνδεθείς με την αγάπη μου, με την αγάπη του Θεού. Ο άνθρωπος που δέχεται στην καρδιά του την αγάπη του Χριστού υπεριψώνεται στο αρχαίο κάλος της εικόνας του Θεού. Ο Πέτρος αυτή τη στιγμή υπεριψώνεται σε σημείο που δεν θα μπορούσε μόνος του ποτέ να το φανταστεί. Ο Χριστός τον μεταποιεί, τον αλλάσει από ψαρά σε αλλιέα ανθρωπίνων ψυχών. Η ομολογία της αμαρτωλότητάς μας, αγαπητοί αδελφοί, όταν συνοδεύεται από συντριβή, μετάνοια, ταπείνωση, σημαίνει την ουσιαστική μας υπερύψωση στο χώρο του Θεού. Ο Χριστός μας δέχεται και μας κάνει παιδιά του Θεού Πατέρα, μας κάνει δικά του αδέλφια. Μια τέτοια διαγωγή
χρειάζεται ο σημερινός υπερήφανος και αυτάρκης άνθρωπος. Είναι στο βάθος της ψυχής του ο σημερινός άνθρωπος τραγμένος, φοβισμένος και πολύ ευτελισμένος από τα ποικίλα αδιέξοδα που δημιουργούν τα ανυπέρβλητα προβλήματά του. Όμως στο πρόσωπο του Χριστού ο άνθρωπος απολαμβάνει την πραγματική αξία του. Καταλαβαίνει πως μαζί με τον Χριστό, και όταν έχει τον Χριστό στο πλευρό του, όλα μπορεί να τα κάνει, όλα μπορεί να τα καταφέρει. Γι' αυτό και η ζωή του γίνεται τόσο όμορφη και ωραία. Γι' αυτό λοιπόν, αγαπητοί αδελφοί ακροατές, εμείς ποτέ να μην μπούμε στον Χριστό να απομακρυνθεί, αλλά τον αντίον, αναγνωρίζοντας την αμαρτωλότητά μας, ας ομολογήσουμε αυτή μπροστά στον εξομολόγο μας και ας του ζητήσουμε, Κύριε, μείνον με θυμών, γιατί μόνο έτσι μπορώ να νικήσω και να κερδίσω τη ζωή τούτη, τη δύσκολη, αλλά που με την παρουσία τη δική σου στο πλευρό μου γίνεται τόσο ωραία και όμορφη. Αμήν. Από τους βίους των Αγίων μας. Αύριο 27 Σεπτεμβρίου η Εκκλησία μας τιμά τη μνήμη του Αγίου Καλιστράτου. Στο πρόγραμμα μας σήμερα θα αφιερώσουμε μερικές σκέψεις από τη ζωή του. Ο Άγιος Καλίστρατος καταγόταν από την Καρχιδόνα. Οι γονείς του καθώς και οι πρόγονοί του ήταν ευσεβέστατοι χριστιανοί. Όταν μεγάλωσε ο Καλίστρατος κατατάχθηκε στο στρατό σαν νεοσύλλεκτος. Η ομίχλη της αρκολατρίας που επικρατούσε στο στράτευμα δεν επηρέασε καθόλου τον Καλίστρατο. Αντίθετα μάλιστα, καλλιέργησε ακόμα περισσότερο τις ευσεβείς συνήθειές του. Μια από αυτές ήταν να προσεύχεται κατά τη νύχτα. Αυτό όταν το είδαν οι συνάδελφοί του, τον κατήγγειλαν στο στρατηγό Περσεντίνο. Αυτός αμέσως τον κάλεσε και όταν άκουσε και από τον ίδιο ότι είναι χριστιανός, διέταξε και τον βασάνισαν σκληρά. Κατόπιν, αφού τον έδεσαν μέσα σε ένα σάκο, τον έριξαν στη θάλασσα. Αλλά με θαύμα ο σάκος σχίστηκε και 2 δελφίνια έφεραν σώο και αυλαβή τον Καλίστρατο στη στεριά. Τότε 49 στρατιώτες που είδαν το γεγονός πίστεψαν στο Χριστό και αφού έτρεξαν στον Καλίστρατο του είπαν «Πράγματι είδαμε ότι υπάρχεις στα αλήθεια και είναι μεγάλος ο Θεός σου, ο οποίος και από το βυθό της θάλασσας υπερφυσικά σε έβγαλε. Θα μπορούσε άραγε να δεχθεί και εμάς τους ειδωλολάτρες?» Ο Καλίστρατος τους απάντησε «Ο δικός μου Κύριος Ιησούς Χριστός, εκείνους που έρχονται κοντά του δεν τους διώχνει, διότι εκείνου ο λόγος είναι «Δεύτε προς με πάντες οικοποιώντες και πεφορτισμένοι κι εγώ αναπαύσω ημάς». Τότε ο Καλίστρατος κατήχησε όλους αυτούς τους στρατιώτες μέσα στη φυλακή. Ο δε Περσεντίνος, ερχόμενος σε αδιέξοδο από την πίστη τους, τους αποκεφάλισε όλους. Έφυγα από το Φαραώ της Αιγύπτου τη σκλαβιά, μ' αρχηγό το Μωυσή έφτασα ως το Σινά. Στο Σινά να ανεβώ, πολύ το επιθυμώ, στην Αγία Κορυφή και να λέω την ευχή. Η ανάβαση σκληρή, Θεέ μου δώσ' μου υπομονή, κατερία αντοχή να αποκτήσω την ευχή.
Την ευχή για να τη λες πρέπει από το μυαλό να πετάξεις μακριά κάθε πράγμα κοσμικό. Στην αρχή την ευχή να τη λες προφορικά κι ύστερα από καιρό θα σου γίνει νοερά. Και στα λόγια της ευχής να είναι όλη προσοχή, γιατί όταν φανταστείς κινδυνός θα πλανηθείς. Απ' το δέντρο της ευχής βγαίνουνε καρποί γλυκείς, ότι μέλι είναι αυτό δεν μπορείς να φανταστείς. Τον πειράζοντα πολύ ερεθίζει η ευχή, και γι' αυτό μην πτωηθείς όταν σου επιτεθεί. Η μητέρα του Χριστού, ηγουμένη μυστική, ευλογεί τους χριστιανούς και τους δίδει την ευχή. Γέροντά μου σεβαστέ, Μωυσή μου νοείτε, έλα δώσ' μου μια ευχή να αποκτήσω την ευχή. Στο Σινά να ανεβώ, πολύ το επιθυμώ, στην Αγία Κορυφή και να λέω την ευχή. Και να λέω την ευχή, Κύριε Ιησού Χριστέ, και λόγια του Θεού ελέησον ημάς αμήν. Και λόγια του Θεού ελέησον ημάς αμήν. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με μερικές σκέψεις για τους πονηρούς λογισμούς και πώς να τους πολεμήσουμε. Από τους πονηρούς λογισμούς που πολεμούν τον άνθρωπο, 3 είναι οι πιο σκληροί: της απιστίας, της βλασφημίας και της πορνείας. Για να κοπάσει αυτός ο πόλεμος, πρέπει πρώτα να γνωρίζεις πότε αμαρτάνεις και πότε όχι. Δεν αμαρτάνεις όταν ο νους, η βούλησης, δεν συγκατατίθεται στους λογισμούς, πολύ περισσότερο όταν τους αποστρέφεται ή τους περιφρονεί. Αμαρτάνεις όταν ο νους αυτοπροαίρεται, συγκρατεί τους λογισμούς και η καρδιά ειδύνεται και ευχαριστείται με αυτούς. Όποιος πολεμείται από πονηρούς λογισμούς και δεν τους αποδέχεται, ταράσσεται όμως νομίζοντας ότι αμάρτησε. Αυτός είναι μικρόψυχος, εμπέζεται από τον διάβολο και δεν γνωρίζει να διακρίνει μεταξύ προσβολής και συγκαταθέσεως. Μην παραξενεύεσαι που οι ίδιοι λογισμοί φέρουν μαζί τους και θάνατο και ζωή, αιώνιο θάνατο ή αιώνια ζωή. Σε εκείνον που τους αποδέχεται προκαλούν θάνατο, σε εκείνον που τους αποστρέφεται και τους πολεμά χαρίζουν ζωή και αυξάνουν τον μισθό τους στον ουρανό. Συμβαίνει κάποτε να έρχονται λογισμοί απιστίας ή βλασφημίας κατά του Θεού, της υπεραγίας Θεοτόκου ή των Αγίων. Καμιά φορά, αντικρίζοντας τα άχραντα και θεία μυστήρια ή τις Άγιες εικόνες, πέφτουν επάνω σου σαν μαύρο σύννεφο βλάσφημες σκέψεις. Περιφρόνησε αυτούς τους λογισμούς, αδιαφόρησε, μην ανησυχείς και μη θλίβεσαι, γιατί έτσι χαροποιείς τον διάβολο. Του αρκεί να σε βλέπει θλιμμένο και συγχυσμένο, αν δεν κατορθώσει κάτι χειρότερο. Θα ευπαξίσει τότε τους λογισμούς σου για να εξουθενώσει τελείως τη συνείδησή σου. Όταν όμως σε δει να περιφρονείς τους βλάσφημους λογισμούς, θα απομακρυνθεί ντροπιασμένος. Πρόσεξε και θα διαπιστώσεις ότι και τα 3 είδη των λογισμών γεννιούνται συχνά από την κατάκριση. Μην κατακρίνεις τον αδελφό σου και θα καταφέρεις γενναίο πλήγμα στους πονηρούς λογισμούς. Επειδή όμως ο πόλεμος των λογισμών ταλαιπωρεί συνήθως τους επερηφάνους και φθονερούς, ο πιο σίγουρος τρόπος για να απαλλαγείς από αυτόν είναι να καλλιεργήσεις μέσα σου την ταπείνωση και την ακακία. Οι Άγιοι Πατέρες διδάσκουν και υποδεικνύουν τα μέσα και τους τρόπους που θα χρησιμοποιήσεις για να νικήσεις τους λογισμούς και να κατεσχύνεις τους δαίμονες που τους παίρνουν μέσα σου. Να τους φανερώνεις στον πνευματικό σου με την εξομολόγηση. Να προσεύχεσαι στον Κύριο με θέρμη, αναθέτοντας σε εκείνον την ασθένειά σου και ομολογώντας την αδυναμία σου. Να καλλιεργείς μέσα σου τη συντριβή του νου, την αυτομεμψία και γενικά ταπεινό φρόνημα. Να αγαπήσεις την νηστεία που θανατώνει προπαντός τους σαρκικούς λογισμούς. Να αγαπήσεις τους σωματικούς κόπους και μόχθους που ταπεινώνουν το σώμα και πνίγουν μέσα στον ιδρώτα σου τις πανουργίες των δαιμόνων.
να ζει συνέχεια με τη μνήμη του θανάτου και της φοβερής κρίσεως του Θεού. Να αντιπαραθέτεις στους ρυπαρούς λογισμούς άλλους λογισμούς, υγιείς και θεαρέστους. Τέλος, αν είσαι δυνατός, περιφρόνησε και περιγέλασε τους λογισμούς και ύστερα προσπέρασέ τους αδιάφορα. Ο τελευταίος αυτός τρόπος εξευτελίζει τελείως τους δαίμονες. Το οίκο σου πρέπει αγίασμα, Κύριε, εις μακρότητα ημέρων. Φοβερός σώπτης, Κύριε, ενταποκείμενος ως ο ύπνον, αναστάζε τρίμερος, ως δυνατός, τον αδάμψην ανέστησας, κραυγάζοντα δόξα, τη Αναστάση σου μόνε φιλάνθρωπε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπό την συνδέσποινα σκέπη, πάντες οι γηγενείς, προσπεφευγόντες, φόμευσι, Θεότο και ιεπίσημο, ρίσε ημάς εξ αμέτροντες βάτων, και σώσον τας ψυχάς Σκέψεις από τους Αγίους Πατέρες. Ας ακούσουμε μερικές σκέψεις του Αγίου Δημητρίου του Ροστόφ για τα επικίνδυνα αμαρτήματα της ζήλιας και του φθόνου. Ρήπος της ψυχής είναι η ζήλια, ο φθόνος που γεννιέται από την υπερηφάνεια. Μη ζηλεύεις κανέναν άνθρωπο για την ευτυχία του εδώ στη γη. Μη ζηλεύεις τον πλούτο και τον ένδοξο. Μη ζητάς θησαυρούς επί της γης, όπου σεις και βρώσεις αφανίζει και όπου κλέπτε διορίσουσι και κλέπτουσι. Να ζηλεύεις και να μιμείσαι τον εργάτη της αρετής, τον άνθρωπο του Θεού, τον χαριτωμένο από το Άγιο Πνεύμα, τον πιο ένδοξο από τους ενδόξους και τον πιο πλούσιο από τους πλουσίους, που αποταμιεύει θησαυρούς εν ουρανό, όπου ούτε εσείς ούτε βρώσεις αφανίζει και όπου κλέπτε ου διορίσουσιν ουδέ κλέπτουσιν. Ματθαίου 6:20. Μη ζηλεύεις αυτόν που επενούν και κολακεύουν οι άνθρωποι. Η ανθρώπινη έπαινη είναι ασταθής και ευμετάβλητη. Συχνά μάλιστα είναι ιδιοτελής και υστερόβουλη. Σήμερα τα λόγια τους γλυκύτερα υπερμέλη και κυρίων. Ψαλμός 18:11. Αύριο το στόμα τους αράς και πικρίας γέμει. Ρωμαίους 3:14. Ζήλεψε λοιπόν το μεγαλείο του αφανούς και αδόξου κατά κόσμον ανθρώπου της αρετής, ου ο έπαινος ούκ εξ ανθρώπων, αλλά εκ του Θεού. Ρωμαίους 2:29. Μη λιώνεις από τον φθόνο βλέποντας άλλους να έχουν όσα εσύ δεν έχεις. Ο δικαιοκρίτης Κύριος γνωρίζει καλύτερα από σένα σε ποιον θα δώσει και από ποιον θα στερήσει, πότε θα χαρίσει και πότε θα ζητήσει, τι θα δώσει και τι θα αφαιρέσει. «Ιούκ εξαισθημοποιήσε ο θέλω εν της εμείς», λέει ο ίδιος στους εργάτες του Αμπελώνος που διαμαρτυρήθηκαν για την άδικη μεταχείρισή τους. Ματθαίου 20:1-16. Η ζήλια και ο φθόνος είναι αιτία κάθε κακού και εχθρός κάθε καλού. Από αυτήν την αιτία ο Κάιν φώνευσε τον Άβελ, ο Ισάβ θέλησε να εξαντώσει τον Ιακώβ, ο Σαούλ καταδίωξε τον Δαβίδ. Η ζήλια και ο φθόνος τυφλώνουν τον νουν, αμαυρώνουν την ψυχή, σκοτίζουν τη συνείδηση, θλίβουν τον Θεό, χαροποιούν τους δαίμονες, κλείνουν τον ουρανό, ανοίγουν την κόλαση. Ο μισόν τον αδελφό αυτού εν τη σκοτία εστί και εν τη σκοτία περιπατεί και ούκ είδε που υπάγει ότι η σκοτία ετύφλωσε τους οφθαλμούς αυτού. 1 Ιωάννου 2:11. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.
Και εδώ φτάσαμε στο τέλος του προγράμματος. Σας ευχαριστούμε για τη συντροφιά σας. Θα είμαστε και πάλι κοντά σας την επόμενη εβδομάδα. Μπορείτε επίσης να μας παρακολουθήσετε στο Facebook, Spotify και στο YouTube, κανάλι «Η Φωνή της Ορθοδοξίας». Αγαπητοί μας ακροατές, ο Θεός μαζί σας. Χαίρετε.